Κρατάω στα χέρια μου τα Adorables. Είναι τα πρώτα protein balls με έως 18% φυτική πρωτεΐνη, δεν περιέχουν ζάχαρη, συντηρητικά, γλουτένι ή φινικέλαιο, ενώ είναι 100% φυσικά, vegan και ομοφαγικά. Με λίγα λόγια, η πιο θρεπτική λιχουδιά. Θα τα βρεις σε 3 γεύσεις: Peanut Caramel Bliss, Double Coconut Dream και Choco Praline Delight. Πρώτη δοκιμή για το Peanut Caramel Bliss και το μόνο που έχω να πω είναι πως ο συνδυασμός φυστικοβούτυρο καραμέλας είναι άχαστος. Δείτε πραλίνα. Choco Praline Delight. Εμφανώς ενθουσιασμένη και οριακά να σας αφήσω. Αυτή η μπουκιά συνδυάζει το crunchy και τη βελούδινη ύφη της πραλίνας. Είναι ό,τι πιο σοκολατένιο και λιχουδιαστό. Και σαν Ινδοκάριδο team που είμαι, άφησα το καλύτερο για το τέλος. Double Coconut Dream. Έβαλα τα γέλια γιατί θεώρησα ότι με κοροϊδεύουν ότι αυτό δεν έχει ζάχαρη και έχω να δηλώσω ότι βρήκα την αγαπημένη μου γεύση. Όσο για την πραλίνα, είναι απλά του ονείρου. Βρήκαν και τη θέση του στην κουζίνα. Σε ευχαριστούμε, Νούτρι!